Κυρίες και κύριοι, επιστρέφουμε από το διαφημιστικό διάλειμμα. Είμαστε εδώ πέρα με τον Περικλή Βασιλογέν και έχει να μας πει κάποια πράγματα για τις αμφισβητούμενες φάσεις. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα. Πάμε να δούμε την πρώτη φάση στο Παναθηναϊκός Εργοτέλης, όπου ο Λέτο μπήκε στην περιοχή. Με συγχωρείς, Περικλή. Με ενημερώνω από το κοντρόλ ότι ο πεσταλμένος μας στα γραφεία της Πράσινης ΠΑΕ έχει κάτι να μας πει, κυρίες και κύριοι. Για να πάμε να τον ακούσουμε. Καλησπέρα Γιώργο, όπως ακριβώς είπες και όπως βλέπουμε από τα δέντρα, βρισκόμαστε έξω από τα γραφεία της Πράσινης ΠΑΕ. Αδειμονούμε την αύξηση του κύριου Αλφαρούντ, όμως από ό,τι βλέπω καταφθάνει ο Βλάσης Τσάκας. Ναι, ο Βλάσης Τσάκας, ναι. Έρχεται πρώτος, είναι γεγονός. Δεν είναι ο Βλάσης, Γιώργο Βλάσης δεν είναι. Βλάσης. Ωραίος τι καίμε, ωραίος. Καλησπέρα κύριε Βλάση, να κάνετε κάποιες δηλώσεις. Εγώ αυτό που έχω να πω ότι ήρθε η ώρα να κλείσουν τα στόματα εδώ πέρα. Αυτοί που αμφισβήτησαν εμένα και τον πρίγκιπα την ύπαρξή του. Θα έρθει από λεπτό προς λεπτό ο Αλσαούντ, εδώ θα είναι. Πολύ όμορφα. Με συγχωρείτε ένα λεπτό. Οι δηλώσεις του κύριου Βλάση Τσάκα ήταν αιχμηρές και ο Αλσαούντ είναι. τηλεφώνημα. Mohammed, yeah, where are you? I'm over here. You coming? Yeah, I'm here. Alright. Bye. Λέμε σιγά σιγά από ό,τι κατάλαβα καταφθάνει και ο κύριος Αλσαούντ. Ναι, έρχεται, εδώ πέρα. Είναι γεγονός. Νάτι, έρχονται, νάτι. Μας τα είπε σωστά ο κύριος Βλάσης Τσάκας. Εγώ σας τα έλεγα ότι ο πρίγκιπας είναι αληθινός. Καταφθάνει ο κύριος Αλσαούντ. Ο πρίγκιπας είναι αληθινός. Έλα, πώς το προσφέρει. Εντάξει. Αυτό είναι το δώρο που μου πήρε ο Αλσαούντ για να μην έρχομαι με το ταξί εδώ πέρα. Τώρα. Κάποια διένεξη μεταξύ του πρίγκιπα και του Βλάση. Ο κύριος Αλσαούντ έχει φτάσει στα γραφεία της Πράσινης ΠΑΕ και εδώ ο προσωπικός οδηγός κατεβαίνει από το όχημα. Καλησπέρα, κύριε. Καλησπέρα κύριε. Καλησπέρα. Η αυτή η μεγαλειότητα είναι εδώ. Απολαμβάνει τις προσωπικές στιγμές ο κύριος Αλσαούντ. Και εδώ χαιρετάει το προσωπικό του φίλο Βλάση Τσάκα. Καλησπέρα, Βλάση. Ας έρχομαι. Ο πρίγκιπας αρνείται να προχωρήσει χωρίς το χαλί του, γι' αυτό σπέβδουν ο κύριος Βλάσης και... Καλησπέρα σε όλους τους φιλάθλους του Παναθηναϊκού. Είναι πολύ χαρούμενος που είναι εδώ. Και είναι έτοιμος να απαντήσει σε κάθε ερώτηση που έχουν οι δημοσιογράφοι. Ακούμε. Λοιπόν, αρχικά να ρωτήσω γιατί ο κύριος Αλσαούντ και εσείς φυσικά, μαζί με τον κύριο Βλάση Τσάκα, δεν βρεθήκατε στο παιχνίδι με τον Εργοτέλη. Βεβαίως. Аласай, Мундерсай, Готель, Царапасли, Аласай, Мундерскруд, Жуба, Страму, Адгаздем, Урал, Зарасласлам, Охлам, Диласлахлабу. Ήταν πολύ στεναχωρημένος τις τελευταίες μέρες που δεν μπορούσε να έρθει σε αυτό το μάτς. Έχασε μεγάλης ποιότητας μάτς, όπως είδατε όλοι. Αλλά υπήρχε πρόβλημα με τα τακάγια της Καμήλας. Εκεί υπήρχε το μεγάλο πρόβλημα, όπως καταλαβαίνετε. Δηλαδή δεν μπορούσε να έρθει από τη μακρινή Σαουδική Αραβία. Στο μεταφορικό μέσο δηλαδή. Στο μεταφορικό μέσο φυσικά. Υπήρχαν και απεργίες και όλα αυτά και αδυνατούσε λοιπόν να βρεθεί. Αλλά δηλώνει πολύ στεναχωρημένος και ζητάει συγγνώμη πολύ φιλάθλους του Παναθηναϊκού. Ναι, πολύ στεναχωρημένος, πάρα πολύ στεναχωρημένος. Ωραία, ακόμα θέλω να ρωτήσω για ποιο λόγο βρισκόσαστε στα γραφεία της Πράσινης ΠΑΕ. Ποιος ο λόγος? Ο λόγος είναι προφανέστατος, αλλά θα ακούσουμε τον πρίγκιπα. Ωραία. يزل آخر رحمن رس خلد لخمودي خلاص بقايت خلاص ولز لما شاء الله رس لا يبدا دوت قليبا لازم يروس لا Έτσι ακριβώς λοιπόν. Ο πρίγκιπας βρίσκεται εδώ φυσικά για να πάρει την ΠΑΕ από τα χέρια του κ. Βαρτογιάννη. Δεν θα αφήσει κανένα περιθώριο σε κανένα άλλο διεκδικητή για την ιδιοκτησία. Ήρθε εδώ να την πάρει με νύχια και με δόντια. Αυτό το καταλάβατε από τη φράση Ανταλάχ Δαγδάν του κύριου φυσικά, Αλσαούντ. ναι, ήταν γνωστός. Και θέλω να ρωτήσω ο κύριος Τσάκας, ποιος ο ρόλος του στην Πράσινη ΠΑΕ? Ο Τσάκας φίλος του. Το κηλικείο φυσικά θα αναλάβω εγώ της ΠΑΕ. Να ρωτήσουμε βέβαια και τον ίδιο. Φυσικά. Κηλικίουμ Τσάκας. Βλάσης. هذا لا مو إذا لا ديش لا ده خلاص خلاص ولا صغيرة. خسر مولوش لا
Όπως λέει, είναι φυσικό ότι ο κύριος Τσάκας ήταν αναλυτική ηλικίο. Οι υποχρεώσεις ήταν πάρα πολλές. Φαντάζεστε πόσες αρμοδιότητες σε αυτό το χώρο. Προφανώς. Αλλά είναι έτοιμος και ο κύριος Τσάκας, φαντάζομαι. Βέβαια. Είμαι έτοιμος να αναλάβω το κηλικείο. Είναι έτοιμος να αναλάβει το κηλικείο. Πολύ όμορφα. Πρόεδρος δεν ξέρουμε ακόμα, θα μιλήσουμε πιο μετά. Ωραία. Ίσως και ο ίδιος Αλ Σαούντ που θα είναι στην Αθήνα από εδώ και πέρα, δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό. Ατένα. Τένα los apoyo, los amos, los los Λατρεύει αυτό το χώρο. los Όχι το συγκεκριμένο εδώ φυσικά, τον ευρύτερο χώρο. Και θέλει να μείνει εδώ πέρα να γίνει μόνιμος κάτοικος της χώρας. Πολύ ωραία. Συγγνώμη ότι ο οπτικός χρόνος μας πιέζει Ναι, και βεβαίως. Γιώργο, επιστρέφουμε σε σένα. Καλό βράδυ. Μάλιστα, ακούσαμε ενδιαφέροντα πράγματα από τον Βλάση Τσάκα και τον πρίγκιπα τον Αλ Σαούντ. Λοιπόν, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και μετά θα είμαστε εδώ πέρα με τον Περικλή Βασιλογέ να σχολιάσουμε όλα αυτά που ακούσατε.